Από που θέλετε, αρκεί να... Εγώ θα επέτραπα να με διακόψει και εμένα ο αξιότιμος κύριος Υπουργός Παιδείας και θα του θέσω 3 ερωτήματα. Τώρα διάβασα, κύριε Υπουργέ, στην πράξη νομοθετικού περιεχομένου που έρχεται υπό μορφή τροπολογίας, είναι 2234. Βλέπω ότι υπάρχει και ένα κατάπιστο κείμενο για κυρίαρχο ελληνικό κοινοβούλιο και υπό την ιδιότητά σας του επιφανού συνταγματολόγου θα ήθελα την απάντησή σας. Η σελίδα είναι 35 της τροπολογίας και δυστυχώς όμως δημοσιεύτηκε και ως πράξη νομοθετικού περιεχομένου στην εφημερίδα της κυβέρνησης. Το φύλλο είναι 262, 17 Δεκεμβρίου του 2014. Οι δανειστές, προκειμένου να σας δώσουν τη δίμηνη παράταση, σας ζήτησαν να συμφωνήσετε στα εξής. Πρώτο, σας διαβάζω. Η Ελλάδα, η Τράπεζα της Ελλάδος και το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας παρετούνται με την παρούσα αμετάκλητα και ανεφόρον, συγκρατήστε να μου απαντήσετε στο ανεφόρον, παρέτηση της χώρας και της Τράπεζας της Ελλάδος, από οποιαδήποτε ασυλία της οποίας είναι ή ενδέχεται να καταστούν δικαιούχοι όσο αφορά τα περιουσιακά του στοιχεία. Να παραιτηθεί η χώρα και η Τράπεζα της Ελλάδος από στοιχεία περιουσιακά που θα αποκτήσουν στο μέλλον. Διανοείστε σε τι καλείστε τώρα τους Έλληνες βουλευτές? Από οποιαδήποτε ασυλία της οποίας είναι ή ενδέχεται να καταστούν δικαιούχοι όσο αφορά τα ίδια περιουσιακά του στοιχεία. Επ' αυτού θα ήθελα μια απάντηση. Η δεύτερη ερώτηση. Η παρούσα δεύτερη τροποποιητική σύμβαση και τυχόν μη συμβατικές υποχρεώσεις, θα μας πείτε ποιες εννοεί, που προκύπτουν από ή σε σχέση με αυτή, θα διέπονται και θα ερμηνεύονται σύμφωνα με το αγγλικό δίκαιο. Και όχι μόνο αυτό, σας επιβάλλουν αυτό το κατάπιστο όρο οι δανειστές. Στο ίδιο κείμενο, στη σελίδα 42, υπάρχει γνωμοδότηση του νομικού συμβουλίου του κράτους, η οποία έχει ήδη εκχωρηθεί στους δανειστές, που λέει ότι η επιλογή του αγγλικού δικαίου και η παραίτηση από το ελληνικό είναι δική μας επιλογή. Σας διαβάζω τι λέει. Γνωμοδότηση δημοσιευμένη σε ΦΕΚ. Υπογράφεται αυτά τα κείμενα πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι η στάτη πράξη, συμβολή του. Ακούτε τι λέει η γνωμοδότηση. Η επιλογή του αγγλικού δικαίου, σας διαβάζω τη σελίδα 42. Τροπολογία, καλείστε τον κύριο Βορίδη, την υπογράφει. Η επιλογή του αγγλικού δικαίου έρχεται και λέει ότι ήταν δική μας επιλογή η παραίτηση από το ελληνικό δίκαιο. Διαβάζω. Η επιλογή του αγγλικού δικαίου σε εφαρμοστό δικαίου, δηλώνει το νουσουκού, δημοσιευμένο στο ΦΕΚ, για τη δεύτερη τροποποιητική σύμβαση αυτή, κύριε Υπουργέ, αποτελεί, δηλώνει η χώρα μας, αποτελεί έγκυρη επιλογή του δικαίου που δεσμεύει το κράτος μέλος δικαιούχο και την Τράπεζά του της Ελλάδος. Συνενείτε σε αυτά τα κείμενα. Τι εννοείται ότι και τυχόν μη συμβατικές υποχρεώσεις, δηλαδή αγγλικό δίκαιο που θα εφαρμόζεται, θα ερμηνεύει κάθε τι συμβατικό, αλλά και ό,τι γεννέται πέρα από τη σύμβαση? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Σε νόμο του κυρίαρχου ελληνικού κοινοβουλίου ζήτησαν τέτοια πράγματα οι δανειστές για να μας υπαγάγουν στο δίμηνο της παράτασης. Και ο τρίτος όρος, και από αυτού θέλω να μου απαντήσετε και τελειώνω, κύριε. Τρίτος όρος, σελίδα 35, εφαρμοστέο δίκαιο, δικαιοδοσία. Τα συμβαλόμενα μέρη αναλαμβάνουν την υποχρέωση να υποβάλουν υπό οποιαδήποτε διαφορά ενδέχεται να προκύψει στα τυφλά η χώρα σχετικά με την νομιμότητα, εγκυρότητα, ερμηνεία ή εκτέλεση της παρούσας δεύτερης τροποποιητικής σύμβασης στην αποκλειστική δικαιοδοσία των δικαστηρίων του Μεγάλου Ντουκάτου του Λουξεμβούργου. Και έρχεται η γνωμοδότηση που λέει η υπαγωγή όλων των υποθέσεων του ελληνικού κράτους, η παραίτησή του από τα ελληνικά δικαστήρια αποτελεί έγκυρη επιλογή. Σας διαβάζω τον όρο, θα απαντήσετε. Και λέει λοιπόν, το κράτος, σας διαβάζω τώρα τη γνωμοδότηση που ήδη έχουν πάρει οι δανειστές προχτές στις 18 που είχε πάει ο Πρωθυπουργός. Τι δηλώνουν?
Δηλώνουν λοιπόν οι Έλληνες πια ότι και η παγωγή, γέλατε εδώ, γέλατε, για καθίστε εδώ, γέλατε εδώ. Κύριε Υπουργέ, επειδή την υπογράφετε, ένα λεπτό να το πω και στον κύριο Βορίδη. Σιγά σιγά. Έλα, εσείς κάνετε τη δουλειά σας και οι υπουργοί μετά, αφού θέλουν, θα απαντήσουν. Αλλά παρακαλώ, μην κάνουμε τέτοιου είδους τώρα διαλόγους. Συνεχίστε, κύριε Μητρόπουλε. Συνεχίστε. Και τελειώνω. Κύριε, συνεχίστε κανονικά. Και τελειώνω. Κύριε Υπουργοί, ρώτησα λοιπόν να διαβουλεύεστε όχι θορυβοδός. Αναφέρομαι και τελειώνω στο 1,5 λεπτό που έχω. Κύριε Υπουργέ, και ζήτησα από τον επιφανή συνταγματολόγο Υπουργό Παιδείας να μου απαντήσει ότι στη ρήτρα που εξεβίασαν οι δανειστές παραίτησης από το ελληνικό δίκαιο και επισύλλευσής μας στο αγγλικό δίκαιο, λέει ότι η παρούσα δεύτερη τροποποιητική σύμβαση και τυχόν μη συμβατικές υποχρεώσεις εξ αυτής, μη συμβατικές, να μας πείτε τι εννοούμε, αφού παραιτήσετε από το ελληνικό δίκαιο και αυτοβούλως λένε οι δανειστές ότι μας πήγατε εσείς στο αγγλικό δίκαιο, παραιτηθήκατε και μας πήγατε, έτσι λένε, που προκύπτουν, λέει, και μη τυχόν συμβατικές υποχρεώσεις διέπονται από το αγγλικό δίκαιο. Δεύτερο, ρώτησα και θα ήθελα την απάντηση. Εδώ μας υποχρεώνουν να παραιτηθούμε από την ασυλία από τα περιουσιακά στοιχεία της χώρας και της Τράπεζας της Ελλάδος και είδα δύο φράσεις που θέλουν μία ερμηνεία. Πέρα από το ότι είναι κατάπτυστη υποχρέωση και είναι πια η απικιοποίηση της χώρας. Διαβάζω λοιπόν στη σελίδα 35 της τροπολογίας σας και εσείς ως επιφανής νομικός. Η Ελλάδα, λέει, και η Τράπεζα της Ελλάδος παρετούνται με την παρούσα, παρετούνται αμετάκλητα και ανεφόρον από οποιαδήποτε ασυλία της οποίας ή ενδέχεται να καταστούν δικαιούχοι αφορά τα ίδια τα περιουσιακά του στοιχεία. Δηλαδή, παρετηθήκαμε ο Παπαδήμος από τα υπάρχοντα στοιχεία. Τώρα σας επέβαλαν προκειμένου να σας εντάξουν για 2 ακόμη μήνες, να κρατήσουν στο πρόγραμμα, να παρετηθείτε ανεφόρον και από μελλοντικά περιουσιακά στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος και του κράτους. Επ' αυτών και των τεχνικών όρων που ήδη υπόμνησα, να μας πείτε γιατί πρώτο εκχωρήσαμε κυριαρχικά περιουσιακά στοιχεία και μελλοντικά της Τράπεζας της Ελλάδος. Έφερα το εγκυρότερο, τη εφημερίδα της κυβερνήσεως. Δεύτερο, ποιες μη συμβατικές υποχρεώσεις του κράτους θα διέπονται από το αγγλικό δίκαιο που δεν καταλαμβάνει η τροποποιητική σύμβαση. Πέραν το ότι χαρακτήρισα ότι το κείμενο κατάπτυστο και απαξιωτικό για κυρίαρχο κοινοβούλιο του πλανήτη και το ότι οι δανειστές για να μας κρατήσουν, να σας κρατήσουν, να κάνουν δεχτεί την αίτηση να παραμείνετε για 2 μήνες στο πρόγραμμα, ζήτησαν τις 3 αυτές ρήτρες παραίτησης από το ελληνικό δίκαιο, παραίτησης από τα ελληνικά δικαστήρια και βεβαίως άρσης οποιασδήποτε προστασίας επιπερουσίας κράτους και της Τράπεζας της Ελλάδος. Αυτές είναι και το καταθέτω, διότι σίγουρα θα το έχετε. Ο κύριος Βορίδης έχει το λόγο.